Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα κάνουμε prank στην Αντριάννα. Η Αντριάννα τώρα κοιμάται, οπότε τώρα θα την ξαφνιάσουμε. Οπότε, ναι. Prank! Prank! Δεν θα κάνει νύχτα. Ναι. Δεν πάει καλά. Ναι, ξέρω ότι δεν με πάω καλά. Να. Θα τα αφήσω. Και το στέχνει θα μου πίσω. Γεια σου. Δώσε το έτσι από καλά. Γεια σου.